Για να καταστρέψεις τον εχθρό σου, ο οποίος είναι δύσκολος αντίπαλος, μπορείς να το κάνεις με ύπουλο τρόπο, χωρίς να το καταλάβει. Πρέπει να γίνεις ο δούριος ύπος εφαρμόζοντας το σχέδιο χαμελέοντα. Ο χαμελέοντας αλλάζει χρώμα αναλόγως στο σημείο που βρίσκεται για να μην είναι ορατός. Δηλαδή να γίνεις ο αόρατος εχθρός. Μαθαίνεις τέλεια τη γλώσσα του. Αλλάζεις ταυτότητα για να παριστάνεις τον ομοεθνή του. Για να αναλάβεις την εξουσία της χώρας του, πληρώνεις 2 ντόπιους για να βγάλουν από τη μέση τον κυβερνήτη τους. Εφόσον έχεις κάνει το ίδιο και με τις υπόλοιπες χώρες, τότε προχωράς κανονικά το σχέδιο. Ιδρύεις τραπεζικό σύστημα για να ελέγχεις την οικονομία του. Μετατρέπεις το κράτος του σε ιδιωτική εταιρεία και αργότερα δημιουργείς άλλη μια ιδιωτική εταιρεία, την εφορία. Καταργείς τα νομίσματα που βασίζονται από χρυσάφι και εφαρμόζεις το χαρτονόμισμα για να τυπώνεις όσο θέλεις. Του κλέβεις τον πλούτο του που είναι ο χρυσός και το μεταφέρεις σε άλλη χώρα που ελέγχεις. Για αντιπερισπασμό, δημιουργείς κόμματα για να τρώγεται ο εχθρός σου με τον ομοεθνή του. Παίρνεις δάνεια από άλλες χώρες που εσύ ελέγχεις και τα δίνεις στον εχθρό σου σαν επιδόματα, για να γεμίσεις τη χώρα του με χρέη χωρίς να το γνωρίζει και να κερδίσεις την εμπιστοσύνη του. Για να αποδυναμώσεις τον εχθρό σου, χτυπάς τα 6 βασικά σημεία της οικονομίας του. Του χτυπάς την αγροτική παραγωγή με επιδοτήσεις. Του χτυπάς το δημόσιο βάζοντας τους πράκτορές σου για να το μετατρέψουν σε οίκο ανοχής με χρέη. Του χτυπάς το βιομηχανικό τομέα κάνοντας το ίδιο ακριβώς. Του χτυπάς τη μεγαλύτερη αεροπορική εταιρεία, δίνοντας αρκετά υψηλούς μισθούς στους εργαζόμενους, φτηνά εισιτήρια, μέχρι να χρεοκοπήσει. Καταργείς το εθνικό του νόμισμα και εφαρμόζεις ένα κοινό που να το ελέγχεις από αλλού. Το έκτο και έξυπνο σχέδιο είναι να δώσεις τα αεροδρόμια του και τα λιμάνια του σε ξένη ιδιωτική εταιρεία, που εσύ ελέγχεις. Εφόσον ελέγχεις το δημόσιο και έχεις βάλει τους δικούς σου ως υπεύθυνους, δίνεις την εντολή να μην ξανακάνουν συντήρηση ούτε αναβάθμιση ώστε να μετατραπούν τα αεροδρόμια σε άθλια κατάσταση. Έτσι κάνεις τον εχθρό σου να παραπονεθεί ότι το κράτος των δίθεν ομοεθνών του είναι ανίκανο για υπευθυνότητα και έτσι δεν θα αντισταθεί όταν παραδώσεις τα αεροδρόμια σε ξένη ιδιωτική εταιρεία. Όταν τα αναλάβει η ξένη εταιρεία σου, κάνεις μια καλή αναβάθμιση, για να προτιμήσει ο εχθρός σου τον ξένο λόγο υπευθυνότητας των αεροδρομίων. Το φέρνεις τόσο ωραία που δεν παίρνει χαμπάρι. Όταν έχεις ήδη καταφέρει τα 6 αυτά βασικά με σκοπό την πτώχευση, κάνοντας το λιγότερο ανταγωνιστικό, τότε τον έχεις στο χέρι σου. Τον κάνεις να εισάγει από άλλες χώρες, να καταναλώνει τοξικά τρόφιμα και να έχει κακή οικονομία. Μαθαίνεις υποσυνείδητα μέσω της εκπαίδευσης και της τηλεόρασης, τον κάνεις να εγκαταλείπει κάθε προσπάθεια γνωρίζοντας ότι οδεύει στον γκρεμό, να γίνεται διστακτικός. Χρησιμοποιείς τη χειριστικότητα για του γεμίζεις φόβο και να νομίζει ότι θέλεις το καλό του. Βάζεις μνημόνια για να πτωχεύσει. Τον τρομοκρατείς από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για να εξοντώσεις μερικούς ομοεθνείς του, το κάνεις με καλό σχέδιο για να φανείς ανατύχημα για να μην σε καταλάβει. Τον χρεοκοπείς περισσότερο για να του πάρεις το σπίτι και την περιουσία του παρότι δεν έχει χρήματα. Βάζεις τις εισπρακτικές για να του σπάσουν το νευρικό σύστημα. Να του κάνεις καθαρά ψυχολογικό πόλεμο. Να μην τον αφήσεις να πάρει ούτε μία ανάσα. Του χτυπάς την παιδεία, διαστρεβλώνοντας την ιστορία του και τη γλώσσα του. Δημιουργείς νεοναζιστικό κόμμα για να καπηλευτείς τον πατριωτισμό του. Για να αισθάνεται ντροπή ο εχθρός σου να δηλώνει πατριώτης, την αγάπη του για την πατρίδα του, μόνο και μόνο για να μην τον αποκαλέσουν φασίστα. Ό,τι πρέπει για την παγκοσμιοποίηση. Από την άλλη παραδίδεις το όνομα της ιστορίας του σε μια άλλη ξένη ιδιωτική χώρα που ελέγχεις. Διώχνεις τους ομοεθνείς του με τον τρόπο σου και φέρνεις αλλοδαπούς. Δημιουργείς την πολυπολιτισμικότητα. Ελέγχεις τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να του κάνεις πλήση εγκεφάλου. Του τραβάς αλλού την προσοχή. Έτσι τον έχεις χτυπήσει από όλες τις πλευρές. Τον έχεις παγιδεύσει για τα καλά. Όλα αυτά γίνονται στην Ελλάδα. Ελπίζω να κατάλαβες πως παίζεται το παιχνίδι. Είναι η καλύτερη παρτίδα σκάκι. Δεν είναι απλό παιχνίδι, είναι μια έξυπνη στρατηγική για να παγιδεύσεις τον αντίπαλό σου και να τον εξοντώσεις. Όσοι είναι δικοί σου και υποταγμένοι σε εσένα, πάνε σε ένα μέρος στον πλανήτη προσκυνώντας την ιεραρχία σου με σημαία το ολοκαύτωμα. Δεν είναι προδότες, επειδή δεν είναι Έλληνες. Αν ήταν Έλληνες, θα γίνονταν τα αντίθετα από αυτά που έγιναν. Ως Έλληνες, όσο και να λάτρευαν το χρήμα θα δημιουργούσαν και θα ενίσχυαν την παραγωγή, θα έκαναν τη χώρα πιο ανταγωνιστική. Επειδή θα τους σύμφερε για το έθνος τους αλλά και για αυτούς. Δεν φταίνε αυτοί, γιατί απλά κάνουν τη δουλειά τους. Εσύ φταίς Έλληνα, επειδή επέτρεψες να γίνουν όλα αυτά. Προτίμησες να καταστρέψεις τις παραγωγές σου για μερικά ψίχουλα. Δεν σε έβαλε κανένας με το ζόρι, ούτε σε εκβίασε κάποιος με το πιστόλι για να το κάνεις.
Ο μεγαλύτερος προδότης είσαι εσύ. Συνεχίζεις να τους πληρώνεις, να τους ψηφίζεις, να τους ανέχεσαι και να τους αφήνεις να συνεχίζουν το καταστροφικό έργο τους. Περιμένεις τον διπλανό σου να βγάλει το φίδι από την τρύπα, αλλά και ο διπλανός σου το ίδιο περιμένει από εσένα.